Γεια σας, είμαι η Μαρία και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε αυτό το τσαντάκι της μέσης. Θα κάνουμε δύο κομμάτια, αποτελείται από δύο κομμάτια. Είναι ένα στρογγυλό μοτίβ, το οποίο είναι η πλάτη από το τσαντάκι, και μετά θα κάνουμε μία πλέξη ψαροκόκαλο, την οποία την έχω κάνει και σε προηγούμενο μου βίντεο, την οποία θα κάνουμε αυτό το κομμάτι και στη συνέχεια θα το ενώσουμε στο μισό κύκλο. Επίσης θα χρειαστούμε δύο κρίκους, δεξιά και αριστερά, το strap και σίγουρα ένα φερμουάρ. Στο τέλος του βίντεο θα δείξω πώς γίνεται και αυτή εδώ η λεπτομέρεια που έχω κάνει ένα φουντάκι, ώστε να ανοιγοκλίνουμε πιο εύκολα το φερμουάρ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για το σημερινό project έχω χρησιμοποιήσει βαμβακερό νήμα 3 mm στο χρώμα της άμμου. Θα χρησιμοποιήσω 2 κουβάρια των 100 μέτρων. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι νήμα θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε. Απλά προτιμώ να χρησιμοποιώ πιο ανοιχτά χρώματα στα βίντεό μου, ώστε να βλέπετε και εσείς καλύτερα την πλέξη που κάνω. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πιο χοντρό νήμα. Αυτό είναι βαμβακερό νήμα με πάχος 5 mm. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε t-shirt κορδόνι. Ό,τι νήμα θέλετε, αρκεί να γίνεται η πλέξη και να είναι σταθερή. Επίσης να πούμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε 6 νούμερο βελόνα. Θα χρησιμοποιήσουμε κάποια σημάδια. Μη φοβάστε να χρησιμοποιείτε σημάδια, γιατί σας κάνουν πιο εύκολα τη ζωή και δεν κάνετε και λάθη. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Για να ξεκινήσουμε το τσαντάκι μας θα πρέπει να κάνουμε ένα στρογγυλό πάτο. Έχω κάνει σε προηγούμενο βίντεό μου πώς γίνεται ο στρογγυλός πάτος. Θα σας αφήσω πάνω δεξιά το link για να το βρείτε, αλλά και κάτω από το βίντεο στην περιγραφή, με όλες τις λεπτομέρειες και όλες τις αυξήσεις που θα πρέπει να κάνουμε. Έχω ξεκινήσει το μαγικό μου κύκλο με 6 άριχτα μέσα στο μαγικό μου κύκλο. Στη συνέχεια κάνουμε 2 άριχτα σε κάθε άριχτο, μετά κάνουμε 1 άριχτο και 2 άριχτα, μετά κάνουμε 1 άριχτο, 1 άριχτο, 2 άριχτα, στο επόμενο, στα πρώτα 3 από 1 άριχτο και 2 άριχτα και πάει λέγοντας. Εγώ έχω φτάσει στο 13ο γύρο και έχω 78 άριχτα, όμως πριν πάτε να δείτε το βίντεο, θέλω να σας πω μερικές συμβουλές. Λοιπόν, στον 11ο μας γύρο πάμε να μετρήσουμε πόσα άριχτα έχουμε κάνει. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 άριχτα και στο επόμενο από 2 άριχτα. Οπότε ο επόμενος γύρος θα γίνει τα πρώτα 12 άριχτα και το επόμενο από 2 άριχτα. Οπότε θεωρητικά εδώ θα ήταν το σημάδι μας από το γύρο, ώστε να κλείσουμε το γύρο εδώ. Αυτό που θα κάνουμε είναι να τεντώσουμε το νήμα λίγο από αυτή τη μεριά και θα βάλουμε το βελονάκι μας από την πίσω μεριά. Θα περάσουμε και τις δύο θηλιές, και την μπροστινή και την πίσω, και θα πάρουμε τη θηλιά και θα την περάσουμε από πίσω. Εδώ είναι η θηλιά μας από πίσω. Όταν τεντώσουμε εδώ έτσι στην ευθεία, θα δούμε ότι ο επόμενος πόντος είναι αυτός εδώ. Είναι αυτός εδώ. Έχουμε τα 2 άριχτα και ακριβώς στη μέση υπάρχει αυτός εδώ ο πόντος. Οπότε θα μπούμε εδώ μέσα, και θα πρέπει να προσέχετε να βγαίνετε ανάμεσα στο άριχτο. Να είναι δεξιά και αριστερά αυτό το νήμα. Δεξιά και αριστερά. Πρώτα θα περάσουμε το νήμα και μετά τη θηλιά και θα τη βγάλουμε από μπροστά. Θα κάνουμε μία αλυσίδα η οποία θα μετριέται σαν ένα άριχτο. Οπότε
έχουμε φτιάξει ήδη το πρώτο μας άριχτο. Τώρα, αφού είπαμε στο προηγούμενο γύρο κάναμε στα πρώτα 11 από ένα άριχτο και στο επόμενο από 2 άριχτα, τώρα θα πρέπει να κάνουμε 12 άριχτα και στο επόμενο από ένα άριχτο. Στο επόμενο λοιπόν πάμε να κάνουμε το δεύτερό μας άριχτο. Έχουμε τα 2 άριχτα και στη μέση από κάτω βλέπουμε ότι θα μπούμε εδώ. Μπαίνουμε, βλέπουμε να είναι ανάμεσα, δηλαδή μη σας φεύγει να είναι π.χ. έτσι, πρέπει να είναι ανάμεσα. Παίρνουμε το νήμα να κάνουμε ένα άριχτο. Οπότε είναι έτοιμο και το δεύτερο άριχτο. Τώρα λοιπόν θα πρέπει να βάλουμε το σημάδι μας. Οπότε κάναμε τη μία αλυσίδα η οποία μετριέται σαν ένα άριχτο, κάναμε και το δεύτερο άριχτο στο οποίο θα βάζουμε το σημάδι μας. Οπότε με την ίδια λογική θα πρέπει να κάνετε και στους προηγούμενους γύρους. Θα μου βάζετε στο δεύτερο άριχτο το σημάδι, ώστε όταν φτάνετε στο τέλος να κλείνετε στο σημάδι. 2 και πάμε στο επόμενο. 3 άριχτα. 4 άριχτα. 5 6 7 8, να ελέγχετε και πίσω αν μπαίνετε σωστά, 9, 10, 11 και 12. Οπότε κάναμε 12 άριχτα και πάμε στο επόμενο να κάνουμε 2 άριχτα στην ίδια θηλιά. 1 και στην ίδια θηλιά άλλο 1. Οπότε θα έχουμε 2 άριχτα. Οπότε πάμε να μετρήσουμε. Μία αλυσίδα που μετριέται σαν άριχτο, οπότε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και 2 άριχτα στο επόμενο. Οπότε θα συνεχίσετε πάλι 12 άριχτα και στο επόμενο από ένα άριχτο μέχρι να φτάσετε στο τέλος και να δούμε πώς θα κλείσουμε με το σημάδι μας. Οπότε πατήστε μία παύση και τα λέμε προς το τέλος. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο τελευταίο που θα πρέπει στο τελευταίο να κάνω από 2 άριχτα, δηλαδή έχω κάνει ήδη 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 άριχτα, οπότε εδώ στο τελευταίο θα πρέπει να κάνω 2 άριχτα. 1 και στο ίδιο άλλο 1. Οπότε έχουμε κάνει τα 2 άριχτα. Τώρα, αν συνεχίσετε για τον επόμενο γύρο, κάνετε ακριβώς όπως σας έδειξα πριν. Τεντώνετε, βγάζετε το σημάδι σας, πίσω η βελόνα από το άριχτο, παίρνετε από πίσω, θα μπείτε στο πρώτο εδώ, ανάμεσα, πρώτα η κλωστή από πίσω, μετά η θηλιά από πίσω και τη βγάζουμε από μπροστά. Κάνουμε τη μία αλυσίδα που μετριέται σαν άριχτο, κάνουμε το επόμενο άριχτο και βάζουμε το σημάδι μας. Και έτσι συνεχίζεται γύρω γύρω. Εμείς όμως θα σταματήσουμε σε αυτό το γύρο, οπότε θα το λύσω. Νομίζω ότι αυτό το μέγεθος θα είναι εντάξει για το τσαντάκι. Πάμε να το μετρήσουμε.
Λοιπόν, το δικό μου είναι περίπου στα 25 μισό εκατοστά. Εσείς μπορείτε να κάνετε πιο μεγάλο ή πιο μικρό, δεν είναι απαραίτητο να κάνετε το ίδιο μέγεθος με το δικό μου. Οπότε, αν συνεχίσετε να κάνετε το 15ο γύρο, θα πρέπει να κάνετε τα πρώτα 13 από ένα άριχτο και στο επόμενο από 2 άριχτα. Και πάει λέγοντας, όσο πιο μεγάλο, ξεκινάτε και τις αυξήσεις ανάλογες. Τώρα, πάμε να κλείσουμε το κύκλο μας. Παίρνουμε το ψαλιδάκι μας, κόβουμε το νήμα και πάμε να το κλείσουμε. Είναι έτοιμος ο πάτος. Θα έχετε υπόψη ότι όταν κλείνετε, κάθε γύρο που θα κλείνετε, τότε θα μετράτε πόσα άριχτα έχετε κάνει. Τώρα στο 14ο γύρο που είμαστε, εγώ έχω συνολικά 84 άριχτα. Οπότε όταν θα κλείνετε το γύρο, τότε θα μετράτε. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Γυρνάμε από αυτή τη μεριά και ουσιαστικά θα πρέπει το καπάκι να είναι από την πάνω μεριά έτσι και μετά θα πρέπει να δημιουργήσουμε μία πλέξη ώστε να καλύψουμε και να ράψουμε γύρω γύρω. Τώρα, εάν το καπάκι είναι σε αυτά εδώ, σε αυτή εδώ τη κλίση, θα πάμε να βάλουμε ένα σημάδι, εδώ για να ξέρουμε περίπου από πού θα μετρήσουμε τα άριχτα. Οπότε υπάρχει μια νοητή γραμμή ότι εδώ είναι το καπάκι μας. Τώρα πάμε να κάνουμε αλυσίδες ώστε να καλύψουν εδώ το καπάκι. Θα κάνουμε τόσες αλυσίδες ώστε να βγαίνει από τη μία μεριά μέχρι την άλλη. Οπότε πάμε να δούμε πόσες θα μας πάρουν. Οπότε κάνουμε 1, 2, 3, 4, Λοιπόν, έχω κάνει 30 αλυσίδες. Πάμε να δούμε. Έχουμε καλύψει το καπάκι. Λοιπόν, με τις 30 αλυσίδες έχω καλύψει το καπάκι εδώ. Ακριβώς. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε σχεδόν 2 αλυσίδες να περισσεύουν από την αριστερή μεριά και άλλες 2 από τη δεξιά μεριά. Οπότε θα κάνουμε στο σύνολο άλλες 4. 1, 2, 3, 4 αλυσίδες. Και πάμε να δούμε πάλι. Με τις 4 που προσθέσαμε ακόμα, βγαίνει λίγο, οπότε θα δείτε βγαίνει λίγο δεξιά και αριστερά. Άλλες 2 αλυσίδες περίπου. Οπότε οι αλυσίδες μας είναι έτοιμες. Έχουμε κάνει 34
και θα κάνουμε και άλλη μία, 35, γιατί θα μπούμε στην επόμενη. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πώς γίνεται η πλέξη ψαροκόκαλο σε ευθεία γραμμή. Σε άλλο μου βίντεο έχουμε δει πώς γίνεται κυκλικά. Τώρα θα κάνουμε σε ευθεία. Λοιπόν, δεν μπαίνουμε στη πρώτη αλυσίδα, αλλά στην επόμενη με ένα άριχτο. Και βάζουμε το σημάδι μας στο πρώτο άριχτο. Τώρα, όπως θα δείτε, υπάρχει 1, 2 γραμμές εδώ. Οπότε θα πάρουμε το δεύτερο νήμα και θα μπούμε στην επόμενη αλυσίδα. Τώρα θα δείτε ότι υπάρχουν 1, 2, 3 νήματα. Παίρνουμε νήμα και βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Τώρα έχουν δημιουργηθεί 3, 1, 2, 3 νήματα. Παίρνουμε πάντα το πρώτο νήμα, μπαίνουμε από κάτω και μπαίνουμε στην επόμενη αλυσίδα. Τώρα έχουν δημιουργηθεί πάλι 3 νήματα. Παίρνουμε νήμα και βγάζουμε και από τις 3 στυλιές. 1, 2, 3 νήματα. Παίρνουμε το πρώτο και μπαίνουμε στην επόμενη μας αλυσίδα. Εδώ. Και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε και στο τέλος. Έχω φτάσει και στη τελευταία αλυσίδα. Παίρνουμε το πρώτο νήμα, 3 νήματα και βγάζουμε και από τις 3 στυλιές. Οπότε, τελειώνοντας και στη τελευταία αλυσίδα, θα πρέπει να μετρήσουμε 34. 34 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Οπότε είμαστε σωστά. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι μία αλυσίδα και γυρνάμε το πλεκτό μας. Θα προσέξουμε το νήμα μας αυτή τη φορά να είναι μπροστά μας, από τη πίσω μεριά του πλεκτού. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι το εξής. Εδώ βλέπουμε κανονικά θα πλέκαμε από αυτή τη μεριά και θα μπαίναμε και στις 2 θηλιές, και την πίσω και την μπροστά. Όμως αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να πάμε από την πίσω μεριά, και την πίσω και την μπροστινή θηλιά, και εδώ θα δείτε ότι υπάρχει άλλο ένα νήμα. Αυτό εδώ. Θα το περάσετε και αυτό από κάτω. Οπότε πίσω, μπροστινή θηλιά, και
και θα παίρνετε και αυτό το νήμα εδώ από κάτω. Τώρα παίρνουμε το νήμα μας που είναι από την μπροστινή μεριά και πρέπει να το βγάλουμε από την πίσω μεριά. Οπότε ξαφνικά έχουμε δύο θηλιές. Παίρνουμε το νήμα, γυρνάμε και βγάζουμε και από τις δύο θηλιές. Βάζουμε πάλι το σημάδι μας εδώ. Πάμε τώρα στο επόμενο. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε είναι, εδώ όπως θα δείτε έχουμε δύο νήματα. Θα πάρουμε το πρώτο νήμα, θα περάσουμε το πρώτο νήμα από εδώ και θα μπούμε από την πίσω μεριά προς και πίσω θηλιά, αλλά θα πρέπει να πάρουμε, είπαμε, και το από κάτω νήμα. Εδώ. Πήραμε το άριχτο προς και πίσω θηλιά, αλλά και το νήμα εδώ από κάτω. Παίρνουμε το νήμα μας για να το βγάλουμε από την πίσω μεριά και έχουν δημιουργηθεί 1, 2, 3 νήματα. Πάμε να τα βγάλουμε και από τις 3 θηλιές. Και είναι έτοιμο. Τώρα έχουν δημιουργηθεί 1, 2, 3. Παίρνουμε το πρώτο, από πίσω με το βελονάκι μας να μπούμε στο πρώτο άριχτο, όμως παίρνουμε και το από κάτω, έτσι. Παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε και έχουμε 1, 2, 3. Γυρνάμε το νήμα μας, βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Συνεχίζουμε. Έχει δημιουργηθεί 1, 2, 3. Παίρνουμε το πρώτο και πάμε στο επόμενο μας άριχτο. Καλό είναι όταν πλέκουμε από την ανάποδη να γυρίζουμε το πλεκτό έτσι προς τα μπροστά μας, ώστε να βλέπουμε εδώ τις αλυσίδες, τα άριχτά μας. Φαίνεται καλύτερα στο έτσι. Οπότε βάζουμε από την πίσω μεριά στο άριχτό μας, την αλυσίδα μας, και είπαμε παίρνουμε και το νήμα αυτό εδώ. Δημιουργείται από αυτή τη μεριά, φαίνεται σαν να υπάρχει και άλλη αλυσίδα. Οπότε πρέπει να μπούμε από την κάτω μεριά. Παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε και έχουμε πάλι 3 νήματα. Γυρνάμε το νήμα στο βελονάκι και βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Και συνεχίζουμε. Τρίτο, κοιτάμε από εδώ, είναι εδώ η αλυσίδα μας. Παίρνουμε από την πίσω μεριά και παίρνουμε και αυτό το νήμα από κάτω. Παίρνουμε το νήμα, το βγάζουμε από την πίσω μεριά, τεντώνουμε 3 και βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Και συνεχίζουμε έτσι. Μην ξεχνάτε να γυρνάτε το πλεκτό για να βλέπετε εδώ καθαρά που είναι η κάθε αλυσίδα. Παίρνουμε και αυτό το νήμα από κάτω, βγάζουμε από πίσω και βγάζουμε και τις 3 θηλιές. Συνεχίζουμε λοιπόν να κάνουμε την πλέξη μας μέχρι να φτάσουμε και στο σημάδι μας. Εδώ θα κάνουμε το τελευταίο. Οπότε πατήστε μία παύση στο βίντεο και τα λέμε στο τελευταίο. Έχουμε φτάσει στο τέλος
που είναι εδώ το σημάδι μας και παίρνουμε 1, 2 το τρίτο και μπαίνουμε εδώ στο σημάδι μας. Απλά μόνο στη θηλιά εδώ. Παίρνουμε το νήμα, τεντώνουμε, βλέπουμε 3, 1, 2, 3 και βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Και είναι έτοιμο. Πρέπει πάλι όταν θα μετρήσουμε να είναι 34 άριχτα. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Οπότε είμαστε σωστά. Κάνουμε μία αλυσίδα και γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας. Η πλέξη φαίνεται κάπως έτσι και πάμε να συνεχίσουμε. Πριν στην ανάποδη πλέξη είχαμε το νήμα μας από τη μπροστινή μεριά. Τώρα θα πρέπει το νήμα να είναι από την πίσω μεριά. Και πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Βάζουμε λοιπόν στη πρώτη θηλιά, στο πρώτο άριχτο, στην μπροστινή και στην πίσω θηλιά, όμως πρέπει να περάσουμε, όπως είπαμε, και το από κάτω νήμα. Οπότε πάμε λίγο πιο κάτω για να παίρνουμε και το από πίσω νήμα. Παίρνουμε το νήμα και κάνουμε το άριχτό μας. Και βάζουμε το σημάδι μας. Οπότε έχουμε 1 και 2 νήματα. Παίρνουμε το πρώτο και πάμε να δούμε να μπούμε στο δεύτερο. Το δεύτερο είναι ακριβώς εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν από κάτω μαζί να πιάσουμε και το από πίσω νήμα. Αυτό εδώ. Οπότε εκτός το ότι θα πάρουμε αυτή τη θηλιά θα πρέπει να μπούμε και στο από κάτω. Γυρίζουμε την κλωστή, βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Έχουν δημιουργηθεί 1, 2, 3. Παίρνουμε το πρώτο και μπαίνουμε στο επόμενο να πάρουμε και το από πίσω νήμα. Εδώ. Γυρνάμε, τεντώνουμε, βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Συνεχίζουμε. Από τα 3 νήματα παίρνουμε το πρώτο, εδώ, και μπαίνουμε στο επόμενο. Από κάτω και παίρνουμε και το από πίσω. Αυτό εδώ. Βγάζουμε και τις 3 στυλιές. Συνεχίζουμε. Έχουμε φτάσει λοιπόν πάλι προς το τέλος, στο σημάδι μας. Πάντα όταν φτάνουμε στο σημάδι μας, εδώ που πίσω δεν έχουμε κάποιο άλλο νήμα για να περάσουμε, οπότε κάνουμε την πλέξη μόνο στην αλυσίδα. Βγάζουμε το σημάδι μας, παίρνουμε 1, 2, 3, την πρώτη εδώ, το πρώτο νήμα, και παίρνουμε εδώ στην αλυσίδα, στη τελευταία. Βάζουμε
και τις 3 στυλιές, μία αλυσίδα και γυρνάμε το πλεκτό μας. Είπαμε, όταν είμαστε ανάποδα, πάντα η κλωστή μας πρέπει να είναι από την μπροστινή μεριά. Είμαστε λοιπόν στην πίσω μεριά πάλι και κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Πάμε να δούμε μερικά μαζί. Έχουμε κάνει ήδη τη μία αλυσίδα και πάμε να κάνουμε στη πρώτη αλυσίδα από την πίσω μεριά το βελονάκι μας, πίσω μεριά, και παίρνουμε και το κάτω νήμα. Παίρνουμε το νήμα, τραβάμε και κάνουμε το άριχτό μας. Βάζουμε τώρα το σημάδι μας και συνεχίζουμε. 1, 2, παίρνουμε το πρώτο νήμα, βλέπουμε η επόμενη αλυσίδα είναι εδώ, από πίσω το βελονάκι και παίρνουμε και το κάτω νήμα. Τραβάμε το νήμα, τεντώνουμε, βγάζουμε και τις 3 στυλιές και συνεχίζουμε. Τώρα έχει 1, 2, 3 νήματα. Παίρνουμε το πρώτο νήμα, πάμε στην επόμενη αλυσίδα, εδώ, από πίσω το βελονάκι και παίρνουμε και το νήμα από κάτω. Τραβάμε, τεντώνουμε, βάζουμε και τις 3 στυλιές. Συνεχίζουμε. 1, 2, 3 νήματα, παίρνουμε το πρώτο, παίρνουμε στην επόμενη αλυσίδα από πίσω το βελονάκι και παίρνουμε και το από κάτω νήμα. Τραβάμε, βγάζουμε και τις 3 στυλιές και συνεχίζουμε έτσι μέχρι το τέλος. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό κόλπο που πρέπει να κάνετε είναι να στρέφετε το πλεκτό προς εσάς, ώστε να βλέπετε αυτές εδώ τις αλυσίδες, για να ξέρετε από την πίσω μεριά από πού θα μπείτε. Οπότε για να είναι εδώ η αλυσίδα, το βελονάκι πάει από την πίσω μεριά, εδώ. Πίσω μεριά, και δεν θέλουμε μόνο την αλυσίδα εδώ, αλλά θέλουμε να πάρουμε και το από κάτω νήμα. Παίρνουμε το νήμα, βγάζουμε και τις 3 αλυσίδες και συνεχίζουμε έτσι. Αν σας δυσκολεύει πάρα πολύ αυτή η πλέξη, μπορείτε να κάνετε μία άλλη πλέξη. Μπορείτε να κάνετε άριχτα. Απλά επειδή επαναλαμβάνετε αυτό το σχέδιο με άριχτα ή ποδαράκια, νομίζω αυτή η πλέξη φαίνεται πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος. Μόλις φτάσουμε στο σημάδι μας, κάνουμε και σε αυτή εδώ την αλυσίδα. Δεν έχει όμως να πάρουμε κάτω νήμα, οπότε θα μπούμε μόνο σε αυτή την αλυσίδα. Κάνουμε μια αλυσίδα, γυρνάμε το πλεκτό, συνεχίζουμε να κάνουμε τις σειρές μας μπρος πίσω, μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό ύψος. Έχω τελειώσει λοιπόν και το κομμάτι για την ένωση με πλέξη ψαροκόκαλο. Πάμε να δούμε πόσα εκατοστά είναι. Είναι 11 εκατοστά επί 31 εκατοστά. Αυτό που θα χρειαστούμε είναι 2 κρίκους για να βάλουμε δεξιά και αριστερά, τους οποίους θα τους ράψουμε μαζί με την πλέξη που θα κάνουμε για τα πλαϊνά. Και μετά για το καπάκι μας θα χρειαστούμε το φερμουάρ. Έχω μαζί μου τη βελόνα με την πετονιά και έχω κόψει από το τέλος εδώ του πλεκτού περίπου 1,5 με 2 μέτρα, ώστε να πάμε να ενώσουμε το κομμάτι μας με το κυκλικό μοτίβ
και να το ράψουμε γύρω γύρω μέχρι την άλλη ένωση, μέχρι εδώ. Οπότε πάμε να το δούμε. Βγάζουμε λοιπόν τη κλωστή από εδώ για να ξεκινήσουμε να ράψουμε τα πλαϊνά. Όπως είπα, είναι περίπου το σκοινί που έχω κόψει, είναι περίπου στα 2 μέτρα, 1,5 με 2 μέτρα. Έχουμε εδώ την πετονιά, έχουμε εδώ το σημάδι μας και πάμε να ενώσουμε το πλαϊνό. Λοιπόν, στο πρώτο θα μπούμε και στις 2 θηλιές, και στη πίσω και στην μπροστινή. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε είναι να πάμε από το σημάδι μας ένα πάνω, ξανά και στις 2 θηλιές, και την πίσω και την μπροστινή, και περνάμε το νήμα. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε είναι, εδώ θα δείτε ότι υπάρχουν 1, 2, 3 θηλιές, οπότε θα πρέπει να μπούμε και στις 3 θηλιές. 1, 2, 3. Λέχτηκε. Τώρα πάμε να πάρουμε το κρίκο μας, τον οποίο θα αρχίσουμε να τον πλέκουμε μαζί με την ένωση. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να αρχίσουμε να κάνουμε την ένωσή μας μόνο στην μπροστινή θηλιά, όχι στην πίσω, στην μπροστινή. Τώρα, αφού είμαστε από αυτή τη μεριά, θα πάρουμε, είμαστε το ψαροκόκαλο σε αυτή τη σειρά, στη μέση που κάνει, και θα πάρουμε το από πίσω. Περνάμε το νήμα. Και τώρα, όπως είπαμε, όχι στην πίσω, αλλά στην μπροστινή θηλιά, εδώ στο σημάδι μας. Πίσω θηλιά. Και πίσω εδώ θηλιά. Έχω φτάσει λοιπόν σε αυτή τη μεριά του πλεκτού και θα συνεχίσουμε πάλι να κάνουμε το ίδιο. Θα παίρνουμε εδώ στην αλυσίδα που κάνει την πίσω αλυσίδα και εδώ την μπροστινή. Πίσω, μπροστινή, πίσω, μπροστινή. Πάμε να το δούμε.
Και αφού ολοκληρώσαμε και ράψαμε τα πλαϊνά γύρω γύρω, έχουμε φτάσει από την άλλη μεριά και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να κάνουμε μια σειρά άριχτα μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο σημείο από εδώ. Κάναμε και το τελευταίο άριχτο, κόβουμε το σκοινί και πάμε να το ασφαλίσουμε. Περνάμε και τις 3 στήλες από εδώ. Και από μέσα. Είναι έτοιμο λοιπόν το τσαντάκι μας. Το μόνο που μένει να κάνουμε είναι να βάλουμε το φερμουάρ και μια φόδρα από μέσα αν θέλουμε. Έχω να σας προτείνω ότι στο φερμουάρ πρώτα ξεκινήστε να το ράψετε και να δείτε πόσο καλά σας κλείνει ή όχι. Εγώ χρησιμοποιώ αυτή τη κλωστή η οποία είναι διάφανη και είναι σαν μπετονιά, αλλά είναι πολύ πολύ λεπτό και έτσι δεν φαίνεται κιόλας, δεν χαλάει και κάτι στο φερμουάρ. Οπότε το κάνω αρχικά για να δω πώς θα μου κλείσει το φερμουάρ και μετά το ράβω κανονικά. Οπότε αυτό που θα κάνετε είναι να ράψετε το φερμουάρ και αν θέλετε να βάλετε μία φόδρα από μέσα. Λοιπόν, είναι έτοιμο το τσαντάκι, ράψαμε και το φερμουάρ μας και πάμε να δούμε τη λεπτομέρεια που έχω βάλει με το φουντάκι. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε το φουντάκι. Λοιπόν, έχω πάρει εδώ ένα κρίκο, είναι ο πιο χοντρός κρίκος ώστε να είναι πιο σταθερός, είναι πιο σκληρό υλικό. Έχω κόψει 10 σκηνάκια με μήκος 25 εκατοστά περίπου. Έχω κόψει ένα άλλο επίσης που είναι περίπου στα 30 εκατοστά. Και έχω κόψει και άλλο ένα που είναι περίπου στα 35 εκατοστά. Παίρνουμε αυτό που είναι στα 30 εκατοστά και το περνάμε μέσα από τη θηλιά, μέσα από το κρικάκι. Θα είναι το κρικάκι περίπου στη μέση εδώ. Εδώ. Και αρχίζουμε και βάζουμε ομοιόμορφα τις κομμένες κλωστές στη μέση. Παίρνουμε λοιπόν και κάνουμε ένα κόμπο στη μέση. Ένα. Και δύο. Σφίγγουμε καλά και τώρα παίρνουμε να είναι αυτό από πάνω στο κέντρο εδώ. Παίρνουμε λοιπόν το σκοινί τα 35 εκατοστά, βάζουμε λοιπόν από αυτή τη μεριά
το σκοινί και βάζουμε να δημιουργηθεί μια θηλιά εδώ, από την κάτω μεριά. Και τώρα συνεχίζουμε να τυλίγουμε γύρω γύρω. Περνάμε το σκοινί μέσα στη θηλιά, παίρνουμε αυτό που περισσεύει από πριν το σκοινί και τραβάμε. Τώρα κόβουμε από εδώ . Το πιέζουμε λίγο να μπει από μέσα για να μην φαίνεται. Ευθυγραμμίζουμε εδώ και κόβουμε στην ευθεία. Το τσαντάκι είναι έτοιμο. Θα χαρώ να δω τις δημιουργίες σας και θα μπορείτε να τις δημοσιεύσετε στο group μου, στο group Maria Made It Crochet. Θα σας αφήσω το link κάτω στην περιγραφή για να γίνετε μέλη. Επίσης, αν σας άρεσε το βιντεάκι, πατήστε like και subscribe στο κανάλι μου για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για καινούργια βίντεο.